Ελάτε να σας δείξω πώς ήταν η πρώτη μέρα της συναυλίας του κορεάτικου παραδοσιακού χορού. Καταρχάς, γινόταν χαμός στο αεροδρόμιο, μας δώσανε και αυτά τα μπλουζάκια να δείξουμε πως είμαστε μια ομάδα. Και πραγματικά, παιδιά, στο παρατσάκ προλάβαμε και μπήκαμε στο αεροπλάνο. Φτάσαμε στο Ηράκλειο και, παιδιά, πραγματικά είχε πάρα πολύ ζέστη. Αλλά πήραμε το λεωφορείο και πήγαμε κατευθείαν να φάμε μεσημερινό εδώ πέρα στο Αμαλίας Kitchen. Και ήταν πεντανόσημο και εννοείται μας φέρανε γλυκά. Να δείξουμε τη φιλοξενία την ελληνική. Εδώ με ακολουθούσαν σαν τα παπάκια στη σειρά. Και μόλις φτάσαμε στο Δημοτικό Θέατρο Πύλη Βιθλέμ, ξεκινήσαμε την προετοιμασία και, παιδιά, πραγματικά νιώθω ότι διαλέξανε ένα πάρα πολύ ωραίο συμβολικό σημείο που ενώθηκαν οι δύο κουλτούρες της Κορέας και της Ελλάδας. Πόσο άντεξαν να κάνουν και εξάσκηση μετά από 24ωρο ταξίδι, δεν μπορώ να σας το εξηγήσω. Και απλά κοιτάξτε πόσο κόσμο μάζεψε, ρε παιδιά. Δεν το περίμενα ότι πραγματικά θα έρχονταν τόσο πολλοί από εσάς. Και εδώ πέρα ήταν μερικές σκηνές από το παραδοσιακό χορό και από το παραδοσιακά παιχνίδια που κάνετε, τέλος πάντων. Δείξανε την κομψότητα, δείξανε το παιχνίδι, δείξανε τα χρώματα και αυτό το μεγάλο κομμάτι της κουλτούρας μας. Και θέλω να ευχαριστήσω όλοι όσοι ήρθατε για να μας τιμήσετε. Η συναυλία δεν τελειώνει εδώ πέρα. Έχουμε 22 Ιουνίου τη δεύτερη συναυλία που είναι σαν παρέλαση. Εδώ πέρα σας δείχνω λίγο τη διαδρομή που θα κάνουμε. Οπότε καθίστε σε όποιο σημείο θέλετε και θα δείτε που θα περνάμε, δείχνοντας έτσι το άλλο κομμάτι της παραδοσής μας. Τα λέμε!